Είμαι Δέσποινα Χιλίδου, είμαι η προϊσταμένη του συντονισμού μεταμοσχεύσεων και είμαστε στο Ωνάσιο Καρδιοχειρουργικό Κέντρο. Τι είναι ο συντονισμός? Είναι μια εργασία περίπλοκη και πολύπλευρη. Παρακολουθεί τους ασθενείς πριν ενταχθούν στη λίστα και τους ασθενείς που έχουν μεταμοσχευθεί. Και αυτό γίνεται εφόρου ζωής. Ονομάζομαι Σωτηρίου Αδαμαντία, είμαι πνευμονολόγος και εντατικολόγος. Είμαι επιμελήτρια Α στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός και σας καλωσορίζω στον Ευαγγελισμό και στη μονάδα μας. Παγκοσμίως λέγεται Transplant Procurement Manager, TPM. Ειδοποιούμε εγώ από τους συναδέλφους μου που βρίσκονται στην εντατική για ότι μπορεί να υπάρχει κάποιος ασθενής ο οποίος έχει μία εγκεφαλική βλάβη αρκετά σοβαρή. Μετά σε παρακολούθηση και βλέποντας πώς εξελίσσεται η κατάσταση, αν αυτή η βλάβη δεν μπορεί με κάποιο τρόπο να αντιμετωπιστεί είτε χειρουργικά είτε φαρμακευτικά και ο ασθενής φαίνεται ότι οδηγείται προς τον εγκεφαλικό θάνατο, εγώ αυτό που κάνω είναι να συνδράμω αφενός στους συναδέλφους μου να πραγματοποιηθούν τα τεστ εγκεφαλικού θανάτου, τα οποία είναι και αυτά που θέτουν την διάγνωση του εγκεφαλικού θανάτου και πιστοποιούν τη διάγνωση, να έρθω σε επαφή με την οικογένεια, να της ανακοινώσουμε μαζί με τους συναδέλφους μου ότι ο άνθρωπος τους για τον οποίο ανησυχούσαν, αγωνιούσαν, δεν είναι πια στη ζωή, είναι εγκεφαλικά νεκρός, και να τους θέσω το δύσκολο ερώτημα για το αν θα ήθελαν να δώσουν τα όργανα του προς μεταμόσχευση και αναλόγως μετά, αν έχουμε μια θετική απάντηση, να μιλήσω με τον Εθνικό Οργανισμό Μεταμοσχεύσεων ότι έχουμε έναν δότη ο οποίος πρόκειται να δώσει τα όργανα του προς μεταμόσχευση για να γίνει όλος ο συντονισμός, να βρουν από εκεί τη λίστα των ανθρώπων που είναι προς μεταμόσχευση, πώς θα γίνει, να συντονιστεί η ομάδα, πώς θα γίνει η λήψη των οργάνων, τι ώρα, από πού. Καλείται ο λήπτης, έρχεται στο νοσοκομείο μας, υποβάλλεται σε εξετάσεις, να είναι έτοιμος όταν θα γίνεται το χειρουργείο στο δότη, τότε να μπορούμε να προχωρήσουμε στη διαδικασία μεταμόσχευσης. Ο εγκεφαλικά νεκρός είναι ένας ασθενής ο οποίος είναι νεκρός εξαιτίας μιας πολύ σοβαρής εγκεφαλικής βλάβης μη αναστρέψιμης. Οι περισσότεροι συγχέουν τον εγκεφαλικό θάνατο με το κόμμα. Το κόμμα είναι μια εντελώς διαφορετική κατάσταση, είναι και αυτή προέρχεται από κάποια βλάβη του εγκεφάλου, όμως εκεί ο ασθενής δεν έχει χάσει τις βασικές λειτουργίες του εγκεφάλου. Είναι μια πτώση του επίπεδου συνείδησης, δηλαδή δεν μπορεί να επικοινωνεί με το περιβάλλον ή να μην επικοινωνεί με το περιβάλλον, αλλά το κέντρο της αναπνοής και της καρδιακής λειτουργίας που είναι και τα βασικά, αυτά λειτουργούν. Και μπορεί αυτό να αναστραφεί σε ένα ποσοστό, μπορεί πλήρως, μπορεί και καθόλου να μείνει σε αυτή που λέμε φυτική κατάσταση, vegetative state. Στην Ελλάδα, καταρχήν, για να μπορεί κάποιος να δώσει τα όργανα του προς μεταμόσχευση, πρέπει να είναι εγκεφαλικά νεκρός και να υπάρχει συνένεση από το οικογενειακό περιβάλλον του συγγενείς πρώτου βαθμού. Αυτό είναι ένα θέμα που θα πρέπει δηλαδή οι συγγενείς να θέλουν. Δυστυχώς ο συντονισμός, όπως όλη η μονάδα μεταμοσχεύσεων και όλο το προσωπικό του νοσοκομείου μας, έχει ζήσει και δύσκολες στιγμές. Έχουμε χάσει ασθενείς περιμένοντας τη λίστα για μεταμόσχευση. Δεν τους δόθηκε ποτέ η ευκαιρία να μεταμοσχευθούν.
Είναι πολύ δύσκολες στιγμές για όλους, γιατί η σχέση μας με αυτούς τους ασθενείς είναι πολύχρονη και 24 ώρου βάσος. Το ποσοστό της άρνησης στην Ελλάδα είναι γύρω στο, θα έλεγα γύρω στο 30%. Ο ένας λόγος είναι ότι δεν υπάρχει αυτή η ενημέρωση. Το άλλο είναι ότι πολλές φορές η οικογένεια δεν μπορεί να το δεχτεί. Καταλαβαίνει ότι τα πράγματα δεν είναι καλά, καταλαβαίνει ότι δεν υπάρχει κάποια ελπίδα, αλλά δεν μπορεί να δεχτεί ότι αυτός ο άνθρωπος έχει πεθάνει. Επομένως, δεν μπορεί να προχωρήσει στο επόμενο βήμα, που είναι να δωρήσει τα όργανα. Δεν υπάρχουν πολλοί δότες στην Ελλάδα. Δεν γίνονται δωρεές οργάνων. Σαφώς πιστεύω ότι είναι θέμα και ενημέρωσης. Ο κόσμος όμως, οι γονείς, όταν χάνουν το παιδί τους, και σας μιλάω σαν μητέρα, είναι σε μια πολύ δύσκολη θέση. Όλοι μπορούμε να το αντιληφθούμε αυτό. Να χάνουν το παιδί τους, να χάνουν τον άντρα τους, να χάνουν τον άνθρωπό τους. Και πολλές φορές ξαφνικά, μέσα σε λίγες ώρες, σε λίγες μέρες, πενθούν. Είναι όλα μαύρα. Και εκεί είναι η μόνη ελπίδα. Τον θάνατο να τον κάνει ζωή. Να σωθούν 8 άνθρωποι από τον άνθρωπό σου. Είναι κρίμα να χάσεις τον άνθρωπό σου, αλλά μπορείς το θάνατο του ανθρώπου σου να τον εξελίξεις σε ζωή. Πολλές φορές τους λέω είναι ότι ο άνθρωπος σας είχε την καλύτερη αντιμετώπιση, έχει την καλύτερη αντιμετώπιση και η καλύτερη αντιμετώπιση του εγκεφαλικού θανάτου είναι δωρεά οργάνων. Αυτή είναι η καλύτερη αντιμετώπιση για αυτόν τον άνθρωπο. Για τον άνθρωπο. Όχι για τους ανθρώπους που θα λάβουν τα όργανα. Η καλύτερη αντιμετώπιση ενός ανθρώπου ο οποίος είχε την ατυχία να πάθει αυτό όποιο πράγμα έπαθε, όποια νόσο έπαθε, η οποία τον οδήγησε στον εγκεφαλικό θάνατο, ο οποίος δεν είναι πια ζωντανός, για να συνεχίσει να υπάρχει ζωή, και για εκείνον το καλύτερο που μπορεί να υπάρχει είναι να δώσει τα όργανά του. Αυτό είναι το καλύτερο.